Έχουμε τη χαρά να έχουμε μαζί μας τον αρχηγό της ομάδας μας, Άντρης Νεοφύτου. Άντρης, πες μας ποιο είναι το κλίμα στα αποδυτήρια της ομάδας πριν από την έναρξη του πρωταθλήματος. Εντάξει, το κλίμα είναι πολύ καλό. Οι καινούργιοι παίχτες που ήρθαν στην ομάδα ενσωματώθηκαν με την παλιά ομάδα. Έχουμε έναν πολύ καλό σύνολο και είμαστε προετοιμασμένοι για την πρεμιέρα και είμαστε ενθουσιασμένοι. Η ομάδα μας ξεκινάει το πρωτάθλημα απέναντι σε ένα ισχυρό αντίπαλο, στον οποίο έχει μια καλή προϊστορία. Πώς προετοιμάζεσαι για ένα τέτοιο αγώνα? Εντάξει, όλοι ξέρουμε ο Άρης είναι μια πολύ καλή ομάδα, με πολύ καλούς παίχτες. Προετοιμαζόμαστε κατάλληλα τόσο ψυχολογικά όσο και τακτικά για να πάμε στο παιχνίδι να πάρουμε τους 3 πόντους. Και όσο για την προϊστορία, ο αγώνας κρίνεται μέσα στις 4 γραμμές και όλα θα κρυθούν. Ποια είναι τα όρια της φετινής Καρμιώτισσας? Είσαι 3 χρόνια στην ομάδα και αρχηγός της. Ποια είναι η πρόβλεψή σου για την αγωνιστική περίοδο? Εντάξει, σίγουρα έχουμε έναν πολύ καλό σύνολο. Χρόνο με χρόνο η Καρμιώτισσα γίνεται καλύτερη, σε όλους τους τομείς βέβαια. Και έχουμε ένα ανταγωνιστικό σύνολο για να βλέπουμε κάθε ομάδα στα μάτια, για να παίρνουμε κάθε εβδομάδα τους 3 βαθμούς και την νίκη. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ.